Καλησπέρα. Πάμε να δημιουργήσουμε μαζί, βήμα-βήμα, αυτό το κλασικότατο μαύρο smoky eye look. Ξεκινάμε με ενυδάτωση της επιδερμίδας και έπειτα θα καλύψουμε όλο το κινητό βλέφαρο του ματιού με concealer και θα κλειδώσουμε με πούδρα. Έπειτα με ένα μαύρο μολύβι ματιών αδιάβροχο θα καλύψουμε όλο το κινητό βλέφαρο χωρίς να βγούμε πιο πάνω και θα δώσουμε έμφαση στη γραμμή των βλεφαρίδων και στην εξωτερική γωνία για να μην υπάρχουν άσπρα κενά. Μεγάλη προσοχή να μην βγούμε πάνω από τη φυσική πτυχή του βλεφάρου μας. Επόμενο βήμα είναι να κάνουμε blend όλα τα τελειώματα χωρίς να επηρεάσουμε το καπάκι του ματιού, γύρω-γύρω πηγαίνω μόνο με ένα πολύ μικρό πινελάκι, έτσι ώστε να μην είναι σκληρές οι γωνίες. Κάνουμε και το άλλο μάτι, είμαστε σε αυτήν εδώ την κατάσταση και έπειτα όπου έχουμε χρησιμοποιήσει μολύβι θα πατήσουμε με τη μαύρη μας σκιά. Μόνο στο σημείο που έχουμε χρησιμοποιήσει μολύβι, δεν βγαίνω πιο έξω ή πιο πάνω και με ένα μικρό πινελάκι για blending απαλύνω όπως και πριν τα τελειώματα της σκιάς. Ένα καλό smoky eye έχει πάρα πολύ blend, πρέπει να πονέσει το χέρι μας. Στη συνέχεια θα πάρω μια καφέ απόχρωση, μπορείτε με οποιαδήποτε απόχρωση θερμή να το κάνετε αυτό και θα πάω στα τελειώματα πάνω ψηλά και θα κάνω λίγο ένα απαλό ντεγκραντάρισμα, δηλαδή να πηγαίνει από μαύρο σε γκρι και καφέ. Και με το μολυβάκι, το ίδιο που χρησιμοποίησα πριν, θα βάλω στην υγρή περιοχή του ματιού μου, στις κάτω βλεφαρίδες. Γενικότερα θα κλείσω όλο το μάτι και στην πάνω υγρή περιοχή, να μην υπάρχει καθόλου δέρμα. Εγώ το τραβάω και λίγο προς τα έξω, επειδή έχω καθοδικά μάτια, δεν χρειάζεται να το κάνετε εσείς αν δεν το έχετε ανάγκη. Και καθαρίζω με ένα πινέλο με υπογωνία. Την ίδια μαύρη σκιά που χρησιμοποίησα πριν θα πατήσω πάνω στο μολύβι που έβαλα στις κάτω βλεφαρίδες και με το πινέλο για blending που είχε καφέ πάνω θα κάνω το ίδιο blend και στην κάτω μεριά του ματιού. Προχωράμε στη βάση, foundation, concealer και θα απαλύνω ξανά το concealer κάτω από τα μάτια με ένα καθαρό προφανώς πινέλο για blending, λίγο πιο σταθερό. Θα εφαρμόσω πούδρα σε όλο το πρόσωπο. Και προχωράμε σε bronzer και ρούζ. Πρέπει να θερμάνουμε πολύ το πρόσωπο, να μην φαινόμαστε σαν φαντάσματα. Και πιστέψτε με, δεν φαίνεται στην κάμερα, αλλά έβαλα πάρα πολύ bronzer και ρούζ. Και πάμε στα φρύδια. Σας έχω πει ότι χρησιμοποιώ το Control Freak Eyeliner για τα φρύδια. Βάζω βλεφαρίδες, βάζω λίγο ακόμα μαύρη σκιά στα βλέφαρα όπως είδατε. Και πάμε στο Obsession μολύβι για τα χείλη, ως περίγραμμα και λίγο πιο μέσα για να κάνω ombre effect. Και ένα nude crayon. Βάζω λίγο ακόμα bronzer γιατί νομίζω ότι έλειπε και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας άρεσε, εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!